νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θάνατον πατήσας, και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς θηλάς αμαρτίας ημών, δέσπος συγχώρησον της ονομίας ημίν. Άγιε Επίσκεψη και Ιες Εθνίας ημών, ένα και εν το όνοματό σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτε η βασιλεία σου, γίνετε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσεων δώσιμην σήμερον, και άφεση μην το οφείληματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγγιση μας εις πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από το πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον, φυλάσσον αυτάς εις την μακαρίαν ζωήν την πάραση φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυσιν σου, Κύριε, όπου πάντες οι Αγίοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατος. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών κατά βάσης άδειν και τας οδύνας λύσας των πεπεδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερ ανάπαυσον. Και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ημών η άγνη και άχραντος Παρθένος, Θεόν αφράστος Κύρισασα, πρέσβευε υπέρ του σωθήνε και ελεηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ αναπαύσεως των ψυχών των διακοιμημένων δούλων σου πάντων, των εν μηχανιώνα και κοιμημένων αδελφών ημών, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής παμπλημέλημα εκουσιώνται και ακουσιών. Όπως Κύριος ο Θεός ημών τάξτε ψυχάς αυτών, εν θα οι δίκαιοι αναπαύονται τα ελέη του Θεού τη βασιλεία των ουρανών, και άφεσιν των αυτής αμαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και Θεό ημών ετισόμεθα. Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας των δε διάβολων καταργήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον και τας ψυχάς πάντων των εν μηχανιώνα και κοιμημένων αδελφών ημών, από περάτων έως περάτων της οικουμένης, και τάξουν αυτούς εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα απέδρα, οδύνη λύπη και στεναγμός. Παν αμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγω έργο η διανοίος αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον, ότι ούκ έστιν άνθρωπος ως ζήσετε και ούχ αμαρτήσει. Σιγαρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχει, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι σύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση,
πάντων των εν μηχανιώνα και κοιμημένων αδελφών ημών, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξον αναπέμπομεν συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Του Κυρίου δεηθώμε, ότι εσύ η Ανάσταση, η ζωή και η ανάπαυση πάντων των εν μηχανιών και κοιμημένων αδελφών ημών και υπέρτωση και Χριστέ ο Θεός ημών και στην δόξα αναπέμπομεν στο ανάρχο σου Πατρί, το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστα αδελφοί. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστα αδελφοί ημών. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και ύμνηστα αδελφοί ημών. Αιωνία η μνήμη αυτού. Χριστός ανέστη εκ νεκρών θανάτω θάνατον πατήσας και της εν της μνήμας η ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη ο Κύριος.